γίνεται. Ποιος θα πληρώσει, το μαγαζί, θα πληρώσουμε. Θα πληρώσουμε ανοιχεία. Έλα μία, πάμε. Έλα εδώ, Νίκο, κουβάρι. Με το 3, έλα. Έλα, πάμε, έλα. Κουβάρι. Όχι, εμένα με χαλβά. Εγώ με χαλβά, εδώ. Έλα, πάμε, μία, έλα. Έλα, ρε, πάμε, ρε, πάμε, Αλήθεια. Είχε. Πάμε. Τώρα περνάς. Τώρα περνάς. Μην πέσεις σου ρε παιδιά, όλε, μην πέσεις κάτω και μάλα. Τιγάρα και δώσουμε ένα. Τιγάρα και έχεις χώρο. Ναι ρε καπνίζει ένα έτσι για να βάλεις τα αυτή εδώ. Είναι τώρα έκτισα μάλα. Θέλει και να πει να σου τα ανθρώπου. Μπράβο. Ρε βάλτε βρε. Έλα, άναψε εκεί. Φόκο. Έτσι, εδώ βρε γαμώ το Θεό σου, έτσι πάει. Δεν πάει ανάποδα, εδώ πάει. Εκεί πάει. Άμα θα καεί μόνος του. Θα πέσει, βάστα το. Ρούχα, τρέμα. Έλα, πάμε για να σπρώσουμε ακόμα, έλα. Έλα. Άλλο, έλα. Έλα, σαν λίγνος καπνίζεις. Έλα, πάμε, έλα. Αλήθεια. Έλα, άλλη μια. Θα κάτσω το μουστάκι σου, από το Θεό σου. Έλα, πάμε, έλα. Η ΔΕΗ είναι εδώ, είναι εδώ. Ποιος γιατί. Για τώρα. Λοιπόν, τελείωσε. Το σπρώσκαμε, παιδάμε. Να σου στρώσω να χειμετρεί. Θα με σου στρώσω. Έλα, κάτσε. Να σε βάλω εκεί που σε βρήκα, γιατί είμαι καλός άνθρωπος. Με τα σκυλιά, όπου βρεθώ και όπου είστε. Κατά πολύ βάτος είμαι καλός άνθρωπος. Λοιπόν, έλα. Sit down. Κάτσε με εκεί. Αυτό είναι. Να. Να, ξατσικόρες. Είναι βάρος. Είναι μου πήρε βάρος. Πάμε λαούσα. Ναι. Λαούσα πάμε. Δεν χαίστηκες ρε, όχι δεν έγινε τον κόλλο σου, χαίστηκε. Δεν κατουρίστηκε. Έλα Χριστέ και Παναγία μου. Έχει γίνει αυτό τσούσκα. Γιατί έχει γραφεία. Πάμε λαούσα. Για ολίχνου. Έλα, καπάρα. Τι να κάνεις. Άστα, να κλειδί. Αλήθεια.